συνεχίζουμε. Δεν έχουμε λίγο τηλεφωνητές. Για να ακούσουμε τις τηλεφωνητές. Για να ακούσουμε ένα τηλεφωνητές. Για φέτε την πρώτη γραμμή. Άντε ρε. Άντε ρε. Σιγάμε το μαγαζάκι. Τι είπα ρε μάνα, τι να αυτό ρε. Και θα πει το μουνό. Άντε ρε, είπα και κριτική να βγάλω. Είσαι γάβρος μου, μαλάκα. Φυλάω από το πόνο. Τι να πει, ρε μαλάκα και μιλάει, δηλαδή, άμα είναι έχουμε και εγώ ρε φίλε, εντάξει. Άμα είναι σηκώνεις το μάτι. Αλάτα, απάτα αλάτα. Έλειωσε. Φέρ' τα παράταγια. Δεν τίποτα να φάμε. Έλα, φέρτε το φιλοτρίο. Γεια σας. Ήρθα, επόμενος ακούτε. Γεια σας. Έλα, ρίχτω. Hello. Μαζεύεσαι. Σου έχω κάτι λαγέ, έλα. Έλα να σε γαμίσω το σουλισκάνι μου ρε. Πότε μένουμε, με το σουλοτήρι. Γέλα να σε γαμίσω το σουλισκάνι μου ρε. Πρέπει να δείξεις τα κατσίκια δερματάς. Ασούξει. Άντε γεια τότε. Φύγε τώρα. Άντε από εκεί να γίνει πάντα να μας συμβούν. Επόμενος. Όχι. Όχι ρε. Άντε για τώρα. Όχι ρε, αστέρα στάνεις. Άντε για. Είσαι Ολυμπιακός. Δεν άνοιξε και μια γραμμή ρε. Ας πω πάμε για τη γραμμή. Άνοιξε ρε. Είσαι Ολυμπιακός. Όχι ρε. Είμαι... Όχι ρε, να σε γαμίσω πρώτα. Ας τα κάνεις. Να πούμε, κάνεις γάμος ρε αυτό. Άντε να ανοίξεις παρακαλώ. Hello man. Τι λέει αυτός. I'm γάβρος. Αυτό είναι. Είσαι κλεδός. Είσαι κλεδός. No, I'm people of America. Άντε καλά. Bye bye. Γράφτε με, γράφτε με. Τι τι γάμι ρε. Για το το τηλέφωνο να μιλήσουν. Άντε. Γεια σας. Τι είσαι εσύ. Είμαι γάβρος, κρυφοβάζελος όμως. Άντε χαμείς. Λοιπόν τώρα, μας έχουν πρίξει, άντε να τελειώσουν την εκπομπή τώρα. Άντε μην τελειώσουν την εκπομπή. Γεια σας. Τι είσαι. Αλβανός. Εδώ, να σκοτήσω εδώ. Εδώ ρε. Καλά, εδώ θα με πείτε τα εδώ, ακούς εδώ. Άντε. Αλλά είμαι γάβρος. Άντε γάμανε. Αλλά είμαι γάβρος ρε. Είμαι γάβρος. Είσαι γάβρος. Γεια. Μπράβο, πήγαμε ένα δικό άτομο ρε. Έλα. Έλα, η Kaiser Mekia. Να σου πω κάτι. Και. Ρε άντε γάμος. Άντε γεια. Μπέμπε, θα γάμισω γυναίκα μου. Ωραία, εδώ νύχτω. Και εδώ παιδιά, ωραία παρέα. Με το σύστημα. Άντε γεια.